για πρωθυπουργό ένα Αμερικανάκι. Λεφτά υπάρχουν, είπε αυτός. Κομμένες πια οι τράκες. Και όλοι τον πιστέψανε. Τους έπιασε κορόιδα. Μα μόλις βγήκε δυστυχώς, ήρθαν τα πάνω κάτω. Τους έβαλε στο δούνο του. Τους έσκησε το κοινωνικό συμβόλαιο με το οποίο είχε δεσμευτεί. Όλα αλλάξαν ξαφνικά μέσα σε μία μέρα και τους επήρε δυστυχώς ο διάολος στον πατέρα. Ήταν γλετζέδες οι Έλληνες, γνωστοί στον κόσμο όλο. Μα με ένα κούρι βρέθηκαν κομμένο μες στο πιάτο. Κάποτε είχανε λεφτά να φάνε στα μπουζούκια. Μα τώρα μείναν άφρακοι και κάνουνε την προσευχή τους. Κερνούσανε σαν έμπαιναν στα μαγαζιά σπινάκια και πέφτανε στα πόδια τους τα πιο καλά πιπίνια. Πάνε οι Πόρσε, τα Καγέν, κι οι βίλες τους στη Λούτσα. Τώρα πηγαίνουν με το τραμ και τρώνε τέτοια ήττα. Λάβονταν ένα βουλευτή για να τους κάνει χάρη και αυτοί καθόταν αραχτοί και έξυναν το αυτί τους. Δεν είχε φάει ο Έλληνας ποτέ τέτοια σφαλιάρα. Η Μέρκελ λένε ευθύνεται. Αυτή ξενικής καταγωγής αρχηγός κράτους. Πού είναι τώρα το φαγκρί, ο αστακός, τα μύδια. Θα φας, του λέει, το καρσόν με 5 ευρώ σαρδέλες. Έδινε στη γυναίκα του λεφτά για να ψωνίσει και έπαιρνε αυτό στην κόμενα και έριχνε ένα χορό στα διάφορα κλαμπ που πήγε, ενώ η γυναίκα ήταν για ψώνια. Όταν τον έβλεπε η κυρά, τα έκανε στο βρακί της. Τώρα το λέει άχρηστο, το γράφει στο μαύρο το κατάστοιχο. Τον άφησε και η κόμενα τώρα που έχει χρέος και έμεινε μόνος να κρατά το δόλιο του το ημερολόγιο που έγραφε σημειώσεις όπως ο Άκης. Και είδεστε που κατάντησαν την άμυρη Ελλάδα, Πασόκ, Νουδού, αριστερή, ελιά και φασολάτα. Μιλάτε ρε, πώς φτάσαμε σε τούτο το σημείο. Όρθιο δεν αφήσανε ταμείο για ταμείο. Αλλά σε αυτού δεν φταίξανε μόνο οι πολιτικοί. Στου κόλπου μέσα ήταν και οι πουλίτες, οι απλοί. Υπήρναν επιδόματα μαϊμού για ψιλοπίδημα. Άλλος κουτσού, άλλος τυφλού και μια χρειά για τρίδημα. Στου είχα κρύβαν τα λεφτά μέσα στα μπιμπιλίνα. Να την ακούτιουπλα φυγεί όλη την μπουμπουλίνα. Φάγαν εκατομμύρια παπάδες και δημάρχοι. Τέτοιου τσιμπούσι κρατικό, μιλάμε δεν υπάρχει. Μα κάποιοι αντιδράσανε στο Σύνταγμα εμπρός. Για γαμάκι πήγαιναν, στο λέει ο παλιός. Έπρεπε να ήμασταν εμείς έξω από τη Βουλή, να φάνε οι πολιτικοί ένα γερό κατσάδιασμα. Έχουν λασκάρει τα σκοινιά, το παρακάναν όλοι. Για του παιδιά χρειάζεται να σφίξουνε οι κόλλοι. Ζητιάνους και Πακιστανούς γιομίσαν τα φανάρια. Και του καημένου του οδηγού του πρίζουν τα σηκώτια. Γέμισε η χώρα άνεργους, φτωχούς, απολυμμένους. Μας μιλήσει λίγο και η Μαντό, η Μαυρογέννους. Δεν τους αρέσει το Μαντό. Τούλα το έχουν κάνει. Και από ό,τι ξέρω αποκαλούν Long John το Μακρυγιάννη. Για το δικό μου Θεόδωρος δεν είπες κάτι, άρα... Νομίζω το έκαναν Θεό. Φέρτε μου τη χατζάρα! Και έγινες και άγαλμα. Τι χρώμα, άσπρος? Μαύρος. Εγώ έγινα γήπεδο. Και παίζει ποιος? Ο γάβρος. Άλλαξαν πια οι εποχές. Άλλαξαν πια τα γούστα. Μέχρι και οι τραγουδιστές βγαίνουν φορώντας φούστα. Το είχε κάνει πιο παλιά και ο Ρουβάς ο Σάκης. Το έκανε πιο πρόσφατα και ο Γιώργος Μαζονάκης. Ο Μαζονάκης μάλιστα, όπως προχθές ακούστη, άφησε μια μουστάκανα. Ο Φερετζές του. Μάκρα. Πού είναι το αδρυλίκι τους? Πού είναι η μαγιά τους? Και η γενικανούλη του? Πάει η παιδιά τους! Όλα όσα άκουσα, ένα μόνο με γκέι. Ποιο είναι αυτό, πλαρχηγέ?
Πες μου, είναι γκέι. Ο Πισογλέντης, στρατηγέ, που τρώει το παστέλι, ξυρίζει τα ποδάρια του και πνίγει το κουνέλι. Μέτρα τα λόγια σου, ρε. Η Ελλάδα τους δεν βγάζει. Άλλαξαν, Γιώργη, οι καιροί. Για πήγαινε στον Γκάζι. Άντρες, γυναίκες γίνανε όλοι ένα χαρμάνι και δίνονται πατόπορφα με Πράντα και Αρμάνι. Εμείς που πολεμήσαμε, μες της γραβιάς του Χάνη, που στέτσι δεν μπορούσαμε, ούτε η Μιχάλη Ασλάνη. Βάζαμε τούτα τα μακριά, κινούμαι τα δυσκόλος. Τώρα πααίνουν στα κλαμπ και παίξου είναι ο ποπός. Όλος. Για να ταιριάξει. Θυμάστε την κοιλώτα μας. Μιγάλη σαν σιτώνει. Διπλό. Τώρα φουράνει όλοι στριμ. Ένα απλό κουδόνι. Ανούν παντού οι νεαρές τρύπες για σκουλαρίκια. Καλά, εσύ που το έμαθες. Τι, όλα με μπρίκια. Έχουν γεμίσει τατουάζ στο στήθος και στα χέρια. Και μερικές οι πιο προχώ κάνουν στα όρια. Όχι, ωραία. Στα κολομέρια. Για να ταιριάξει. Ο νέος δισκαμπάζει γρήγε του 21. Όλη τη μέρα βλέπει στάρ. Η Μέγκα, η Αντένα, Μιλέτη, η Αρναούτουγλου, Τατιάνα, η Μπλακάου. Καλέ, τι είναι πάλι αυτά? Μαντό μου, είσαι out. Βλέπει εκπομπές μαγειρικής ο νέος στη TV του. Αφού άλλαξε να φανταστείς ως και τη διατροφή του. Έγινε βετζετέρια, έγινε χορτοφάγος. Γι' αυτό μην το κατηγορείς και εσύ ήσουν τουρκοφάγος. Σε πήγα σε κινέζικο μια μέρα έτσι για πλάκα και δεν ακούμπησες φαΐ. Με είπες και παλιοχαρακτήρα. Να μια σειρά ελληνική δεν παίζουν τα κανάλια. Από το πρωί προβάλλουνε τα τουρκικά τα χάλια. 7, 8, 9 σειρές. 17 τι βάλε. Πριν από λίγο είδαμε να παίζουν και τη Λάλε. Καλά, εκείνος ο Τσινάρ ήτανε για τα μπάζα. Ενώ η Λάλε εκπληκτική. Έκανε όλο νάζα. Το ίδιο χάλια ήτανε και η Τοπράκ επίσης. Και η Γεσίμ και το μωρό. Ήτανε να τους φτύσεις. Μόνο η Λάλε άξιζε. Δεν θέλω αντιρρήσεις. Θέλετε έτσι ξαφνικά να έχουμε απολύσεις. Όχι, μια πλάκα. Λάρε τα κοτό. Μόνο επίδαυρο. Εσύ. Όλα καλά. Όλη τη μέρα τουρκικά βλέπουνε τα παιδιά μας. Θα παίζανε μωρέ ποτέ αυτοί οι εργατικά μας. Κανένας πια πολιτικός δεν είναι πατριώτης. Χάθηκε το φιλότιμο. Πού πήγε η τιμιώτης. Πού είναι πια ο Μπότσαρης. Πού είναι ο Παπαφλέσσας. Ποιος θα σηκώσει τα άρματα. Ο Ευάγγελος Μπουχέσας. Μπορεί ένας πολιτικός να σώσει την Ελλάδα 220 κιλά χοντρός σαν την αρκούδα. Μήπως αυτός ο Σαμαράς μπορεί να βοηθήσει. Το μόνο του κατόρθωμα τα είχε με τη Βύση. Οι νέοι πώς σου φαίνονται, ο Τσίπρας και ο Καμένος? Ο ένας παιδοβούβαλο, ο άλλος κατσιασμένος. Τον άλλο του μουστακαλί, του Φώτη το κουβέλι. Καλά, αυτός νέο παιδί να κυβερνήσει θέλει. Η Αλέκα θα μας έβγαζε από το μάτι του κυκλώνα. Αυτή είναι πίσω ρε παιδιά σχεδόν μισό αιώνα. Τι γνώμη έχεις Θόδωρε για τον Καρατζαφέρη? Τον Κολοτούμπα εννοείς. Πάει όπου το συμφέρει. Γιατί οι άλλοι υψηλοί, η τώρα Μπακογιάννη που έφυγε από το Σαμαρά το κόμμα της να κάνει. Τι να σας πω ρε σύντροφοι, αυτή κι αν είναι για γέλια. Μετά το φιάσκο γύρισε με την ουρά στα σκέλια. Καλά, μια χώρα σαν αυτή, με ιστορία μεγάλη, πείτε μου πώς κατάντησε
σε αυτό εδώ το χάλι. Για ποιον σουβλίστηκε ωραία ο Αθανάσιος Διάκος για να φωνάζει εγέρθητο τώρα Μιχαλολιάκος. Όλους αυτούς τους ήρωες τους έφαγε ο Άδης για να γεννεί πολιτικός ο Άδωνης Γεωργιάδης, να βγαίνει και να τσαμπουνά τα ίδια και τα ίδια με εκείνη την ψηλή φωνή και να μας πάει τα νεύρα. Αδέρφια μου, θα σας το πω, έχουμε πιάσει πάτο. Όπως είναι στο χέρι μας, μην πάμε παρακάτω. Η Ελλάδα των προγόνων σας το ζητά σαν χάρη. Βοηθήστε η πατρίδα μας τα πάνω της να πάρει. Η χώρα αυτή δεν έσκυψε ποτέ της το κεφάλι και ένα είναι σίγουρο, θα αναστηθεί και πάλι. Δεν γίνεται να ξεχαστεί στη λησμονιά, στη λύθη, όσο και αν ακούγεται αυτό σαν παραμύθι. Με παραμύθια άλλωστε έχουμε μεγαλώσει. Κάποια καλή νερά είδα τη χώρα αυτή.